Έχει προκαλέσει σοκ. Μιλάμε για τη δολοφονία μιας ηλικιωμένης γυναίκας, η οποία πήγε για να σώσει από τις σφαίρες την εγγόνα της. Η Χριστίνα Κωστοχλίδου Παπαδοπούλου από το λόγο Πέλλας.gr είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή για αυτή την οικογενειακή τραγωδία με νεκρό και τραυματία. Καλησπέρα, Χριστίνα Κωστοχλίδου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα από την Πέλλα. Τι ακριβώς έγινε εκεί? Δυσάρεστη είδηση, το συμβάν είναι ολόκληρο, το οποίο δεν έχει ξεκαθαριστεί πλήρως, ούτε καν από την αστυνομική διεύθυνση. Περιμένουμε περαιτέρω πληροφορίες και λεπτομέρειες, ίσως με κάποιες προσαγωγές. Αρχικά, για το συμβάν, χθες το βράδυ γύρω στις 9, ένας 38χρονος από το Αγγελοχώρι, μετέβει στην Κρία Βρύση, στο σπίτι της οικογένειας που διαδραματίστηκε το συμβάν. Είχε κάποιο καυγά αρχικά με τον πατέρα, διεκδικώντας ίσως την κοπέλα, γιατί κάποιοι γράψαν για οικογενειακή τραγωδία. Η κοπέλα απλά δούλευε σε κάποιο μαγαζί στο Αγγελοχώρι και το γνώριζε ως πελάτη, δεν υπήρξε κάτι παραπάνω ως σχέση. Mm-hmm. Ο ίδιος με τη φαντασία του προφανώς κάποια στιγμή ίσως έπλαθε σενάριο ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι. Mm-hmm. Και βρέθηκε στην οικία. Μέσα στον καυγά έφυγε, επέστρεψε με την καραμπίνα. Πυροβόλησε εξωτερικά από το σπίτι στην αρχή και ανοίγοντας την πόρτα επενεύει, ήταν ίσως μπροστά η γιαγιά και ήταν το θύμα. Mm. Η οποία δυστυχώς κατέληξε και ακαριαία σύμφωνα με τα στοιχεία στη συνέχεια από το νοσοκομείο. Και από εκεί και πέρα συνεχίζεται όλη η υπόθεση. Γιατί πέρα από τους πυροβολισμούς, από το θύμα το οποίο το έσκασε εκείνη τη στιγμή, κάποιοι γράψανε, υπόθηκε ότι ήταν και ο πατέρας μέσα. Ο πατέρας όμως δεν ήταν, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες. Ίσως ήταν κάποιοι συγγενείς ή κάποιοι φίλοι, τρία άτομα, mm-hmm. τα οποία καταζητήθηκαν στη συνέχεια, κυνήγησαν τον δράστη, τον οποίο έδιραν και φημολογείται, ή σύμφωνα τουλάχιστον με το δελτίο του τελευταίου της αστυνομίας, ότι ο ίδιος αυτοπυροβολήθηκε. Αυτό λογικά θα το μάθουμε στη συνέχεια. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά κενά στην υπόθεση. Απίστευτη ιστορία. Μας θυμίζει ταινία. Με μια καραμπίνα η οποία βρέθηκε σπασμένη σε τρία κομμάτια και υποτίθεται ότι αυτοπυροβολήθηκε. Κάποιοι άλλοι όμως, κυνηγώντας τον και σταματώντας το αυτοκίνητο και τον ίδιο, φαίνεται ότι δέχτηκε ψηλοδαρμό. Και μετά βρέθηκε. Άρα το ρεπορτάζ που έχει δική στο λόγο Πέλλας.gr είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τη νεκρή γιαγιά, έχουμε την εγγόνα να είναι σοκαρισμένη με τα όσα έγιναν. Και τραυματισμένη. Και τραυματισμένη, ελαφρώς τραυματισμένη. Ναι, και ελαφρά τραυματισμένη, όπως και ο παππούς λίγο στο χέρι. Φυσικά πρώτες βοήθειες δόθηκαν χθες και βγήκε φυσικά. Και χωρίς να έχει σχέση, μας λες, απλώς τον γνώριζε η κοπέλα το συγκεκριμένο, σύμφωνα με το ρεπορτάζ. Αυτά έχουμε μέχρι στιγμής. Το ζήτημα είναι το από εδώ και πέρα με το ποιοι εμπλέκονται. Είναι οι υπόλοιποι τρεις δράστες και πάει στην προανάκριση το ζήτημα. Μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε πολύ τη Χριστίνα Κωστοχλίδου Παπαδοπούλου από το λόγο Πέλλας.gr. Σε ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Απίστευτη και περίεργη υπόθεση. Στην προανάκριση θα φανεί τι έγινε. Πολύ περίεργη υπόθεση. Και φυσικά συλληπιτήρια στην οικογένεια. Βεβαίως. Και καλή ανάποδο. Πάμε τώρα, γιατί ασθενής πήγε στον